Πάμε να τη στείλει στον άλλο στο Facebook. Όπα, invade, ας πάω να του κύριε στον Μπούτσο, τι να κάνω εγώ, άμα είναι για τον Μπούτσο, γιατί δεν πάω να γοντάρτε. Πήγε ρε Ζέντρον, εσύ τι κάνεις εκεί. Εσύ μωρή καρκινιάρα νούμπλε, γιατί δεν πάω να γοντάρτε για να κάτσεις έτσι μπάστα και να φάσεις τα πάντα. Γιατί στον Μπούτσο μου αυτή. Στον Μπούτσο σου, Έπαιξα ένα game σήμερα μετά από να τη ζήλεψα. Εντάξει, είναι το Σάμιλα στο Διδέσσερα. Δεν θέλει να παίξει, γεια σου, ρε μαλάκι, ρωτάω. Έλα, δεν σ' αφήνω να στο πάρω. Κατούρισα 4 Dragon. Α, πάω για λίγο από το game. Τι πάω για λίγο FK ρε φίλε. Δεν έχει σημασία, βάραδο. Εσύ, νουμπλέτ! Στος! Τώρα γιατί έρθισε, πες μου, γιατί έρθισε. Μην έρθεις. Ποτέ να μην έρθεις, έτσι. Ανορασμικά κάποια να μείνεις για πάντα. Ανέραστη. Φαίνεται ότι είσαι, δεν στο λέω για... Μα αλλά πώς κάνεις έτσι βλάκα για να μείνω από το Χριστό σου. Χωργείο να έχω λύσει. Έχεις κολλήσει. Είδες το ESL που έλεγε που μου είχες πει στο Μπούτσα δεις. Ναι, τα είδα ρε μαλάκα. Τους κουβάλεις στο Destiny. Ήταν MVP όντως. Και δεν το πήρε όμως το MVP. Δεν το πήρε το MVP. Παίξαν πουσκιές. Τα πήρε πάλι ο Καράφλ. Το support το λένε. Τους κουβαλάνε πάλι ο Μπακαλιάς και χάρηκε γάμο το Χριστό. Δεν έβγαλε χαρτζιλί και ο Μπακαλιάς. Μη φωνάζει γάμο το σπίτι σου γάμο. Μην το ξανακάνε αυτό. Ψόφισε το σκουπίδι. Ωραίο χείλημα, αλλά κακή παίχτη. Τι έπρεπε να χειλάρω ρε. Τι! Δεν έπρεπε. Άμα ξέρει λίγο βλέντε δεν έπρεπε. Τώρα επειδή είσαι εσύ μουνόδουλος. Απορώ γιατί έκανες χείλη αφού δεν σου κάθεται ούτε νούμπλετ. Θυμάσαι που σου έκανες νούμπλετ έτσι έλεγε ότι είσαι έτσι, κάψε. ο πιο μουνόδουλος. Και ο πιο έτσι... Εντάξει, μπορεί... Ρε, είχα παρουσιάσει είπα ότι είναι κολομπαράς. Κολομπάρα. Δεν... Κολομπαράς είναι... Και είσαι κολόμπαρα εκεί, κλαμπάκια και το μπούτσο. Κάποτε, αλλά τώρα κάνεις παρέες και βγαίνει με αυτούς τους χτυκιάδες και αφήνεις το stream. Μια φορά βγήκα... Μαλάκα είναι σαν να μου βάλεις χέρι, τι νομίζεις εκεί. Άμα σου πάρει χέρι θα είναι αλλιώς. Αντίνα. Έλα, μπες level 1 είναι ρε. Ναι, καλή τύχη. Όχι, δεν πειράζει. Εσύ από όλα τα lane πας και κανένα της Ακύρα. Και δεν θα μου πεις ότι εγώ είμαι μονόδουλος. Βούλωνες κάτι άργα με το σώσεις. Εσύ όμως έχεις γαμηθεί να γαμιέσαι σήμερα, τι γίνεται. Έχω γαμηθεί να γαμιέσαι, sorry ρε που τρώω γκάγκ, sorry ρε που πας στο και τα βάρεις, sorry, συγγνώμη. Έλεος λέει ευχαριστώ και τον δε φίλε. Πώς Discord έβγαλες D4-3 αλλά έχει φάσει τους κατούς σαν 4 Dragon στο πάνω στους 25. Περιμένουμε. Πω το γάμισε. Πήρε λύση, ναι. Για ποιο λόγο τώρα δεν μπορώ να καταλάβω. Γιατί είμαι ισορροπιστής. Όσο σε κουβαλάνε θα πάρουν άτομα σαν μένα που θα σε ρίχνουνε. Στα τάρταρα. Μουσάς. Χώσου μος. Δεν φτάνει που μου κάνετε πουστιά. Δεν κάνετε protect και φάγα τέτοιο. Κάνε χώσου σου λέω. Κάνε το QW γιατί τρέχεις να σου μπίνει το θέμα. Έλα ρε μαλάκα, έχω μισάρει 2 στα 3. Περιμένει ρε, περιμένει τον Ούνου ρε. Έψ. Λοιπόν, πάμε στο bot. Μπορούμε να τους κάνουμε dive, Moss, Nublet. Μπορούμε. Έχει ignite, Άμα το λέω τέτοιος μπορούμε. Πάμε, μπες, στον κόκκιμο, μπες. Του γάμους, πάμε, WQ. Φύγε, δεν έχει flash. Δεν μπορώ, όχι. Πούτσα, double thresh. Πώς το έπαιξε έτσι, καλύτερα να κάνεις WQ και μετά ε. Αλλά δεν είναι να μπεις. Εσύ βασικά να πάρει λίγο aggro Lucian. Και με το flash να το παίξει. Χάσαμε το Game 2-6 πούτσα έρχεται. Δεν το χάσαμε, σταμάτα. Όχι, θα κουβαλήσεις εσύ. Τι έχεις γαμίσει βρε μάλακα, με τον... Γαμώ το σπίτι σου, γαμώ! Μπάσταρε με τον Ασίλ σε αυτό το patch και στο Bronze 15 έλο μαλάκα στερημένη άχισε νουμπά. Τώρα Ασίλ και νομίζω ότι κάτι κάνεις βλάκα. Θα το δω μετά, Σωτήρη. Τι θα δεις μετά, Νουμπλετ. Το καινούργιο champion. Ο Χέλλας που είναι να μπει για αυτούς flex.
Πού είναι? Πού είναι αυτό, Έκανε δεν stream ξέρει. σήμερα. Τι. Έκανε stream σήμερα, αλλά είχα μπαν. Το βλέπεις λίγο. Δες λίγο το mate, δες το λίγο. Εντάξει, η Λούλου είναι γκόμενά του που του κάθεται. Κατάλαβες, εσύ να τα βλέπεις, αλλά μου κάτσει και εμένα σου κάνω γκάγκ. Τέλος. Πλάσα, ρε. Η Λούλου έχει κάτσει στο τέτοιο, στο νούνου. Δεν φταίω εγώ. Εσύ Μπαίνω. φταίει. Ναι, δεν είναι μαλάκα. Ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, δεν μιλέ. Ρε φίλε. Αχ, δεν γίνεται αυτό. Έλα, έχεις πάλι, πώς έχεις έψιλο. Μπες. Δύο. Ένα. Εστάν μωρέ. Εστάν γάμο το Χριστό. Του έκανα μωρέ. Πότε. Του έκανα με την Q. Λοιπόν, Έκανα μπαίνω. με την Q. Άκυρα. Μαλάκα, δεν πιστεύω. Με σιλτάρι. Έλα, έχω heal, μπες, κάνα flash έψιλο να έχεις. Έψιλον δεν έχω. Περίμενε. Μάλακα, έχω για το μπούτσο game αυτό. Συνήθως παίζω καλό λύση κάπα. Λοιπόν, League of Streamers. Δεν ξέρω άμα είσαι ο League of Streamers αυτός. Ο παίκτης MC Battle. Μη μιλάνε φαμάς για τον Ουμπάδο. Ωχ! Φλάσαρε το μονί. Ντάουνγκι μωρή! Ψόφα. Εντάξει. Έτσι, Ντόνα Σίλτερ, εσύ κάτσε όλη μια ώρα μαλάκα. Λοιπόν, League of Streamers, ο παίκτης. Και καλά ήταν καλό, δεν ήταν κακός. Αλλά τα πιο πολλά ήταν γραμμένα. Για μένα ήταν καλά που έπαιρνε με γραμμένα, γιατί τουλάχιστον είχε θέαμα, είχε φάση, δεν έλεγε μαλάκα. Όπως λέγανε πιο πολύ τα περζάκια να πούμε. Όλοι αυτοί οι μπαγλαμάδες που το παίζουν ράπερ και είναι μηδέν μυαλό, μηδέν τίποτα. Και επειδή είναι για τον μπούτ στο σχολείο και είναι πρεζάκια που λένε μπάφο, γίνονται ράπερς. Αυτοί είναι και λένε μαλάκα, δεν έχουν καθόλου στίχο. Ο παίκτης τουλάχιστον είχε το μυαλό έστω και να τα γράψει οτιδήποτε. Ήταν καλός. Αλλά λίγο γραμμένες ατάκες. Εντάξει, Εγώ το τρίγκι δεν το πρόλαβα να μπάγαλω. 5, 4 Αυγούστου 100 πάμπου τέλειωσε στο 29, όπως δεν άρχισε τον τρέλο χρόνο. Όμως αυτός ο κόσμο, κύριε Μπράξι Κόμπτε που δεν φτάνει το game, του Όπα, ρε. ξανά γενικά κάει του γύρισαν, 2 Ιφερνάρ. Κάει 2 ο Ιαν Μπράξι, βάρον κλάσικα με 2 άτομα. Τέλος λέει πρόσεχε, αυτά είναι τα games τα οποία σε μπεϊτάουν να ξαναρχίσει LOL. Παίζει εκεί, το έχεις παρατήσει. Οι αλγόριθμοι της Riot βλέπουν ότι εσύ έχεις να μπεις ένα μήνα, σε βάζουμε τους καλύτερους παίκτες, τους γαμάτε. Μετά σε μπεϊτάρει, ξεκινάς και μπαίνεις στο τριμπάκι και μετά τρως πουτσα από 3 game με liver και τρολεράδες. Και αυτοκτονείς. Πέθανε πάλι! QW κάτι! Δεν τρέχει. Μαλάκα με τζίρε, μάνα. Τι όμιτζι ρε βλάκα, τι θέλει να πεις. Τι κάνεις! Σκάσε ρε μαλάκα! Ρε τι κάνεις Σακύρα ρε μαλάκα. Έχει βγάλει το κάρκινο build. Λίγο HP δεν έχει βγάλει. Έχουμε... Δεν μας τρέψε. Ρε χάσαμε ρε γαμ το σόι του, έχει 100 item, έχει το φέτης. Μόλις πας 6 μπες. Λοιπόν έρχομαι bot να χάσουμε, να το λήξουμε στο 20. Ρε brother, 20 S του ρίχνω. Εσύ σκουπίδι νούμπλε δεν με κοίτας την κάμερα, τι κάνω στο top. Τώρα έβαλα την κάμερα ρε. Όταν πέθαινα. Γιατί δεν κάνεις W. Δεν ξέρω. Χώσου λίγο, χώσου. Πού πας ρε μπρόντζ. Έλα, Δεν μπετάρω. είμαι 6, δεν είμαι 6. Ναι, μπεϊτάρεις όταν μπαίνει το AD carry, μαλάκα καθυστερημένο δεν είναι bait, όχι ότι κάνει bounce, θα κάνει gank. Περιμένω το 6 της Λέωνα, ρε φίλε, δεν γίνεται να πω. Είστε για τον μπούτσο πρώτον, εσύ είχες word, δεν το σπάσες. Άσε μας εμάς κάτω. Φύγε. Δεν αφήνω μπάσκετ σε λιτσάρο κανένα kill. Μην μιλάς, γιατί. Πόσα θες για 6 ρε μαλάκα. Λίγο ακόμα, λίγο. Μαλάκα δεν ξέρω να μιλάς. Το πάρε. Όχι. Χώσου, ulti. Γιατί βγάζεις την μπάλα Ρε, αυτός. ούτε αυτή έχει. Λοιπόν, νόμιζα είχα ulti. Και πήγα με word και τόλουσα. Μαλάκα πόσο καλή είμαι σε αυτό το παιχνιδάκι. Παιχνιδάκι. Λοιπόν, ήτανε καλή ούλτ. Θυμάσαι νούμπλετ παλιά που σε support μελών και έπαιρνες kill για πρώτη φορά ζωή σου που σου είναι τελώς άσχετη. Και έχεις πάρει τα πιο πολλά games. Πώς ένιωσες το για πες. Ήταν έτσι πρωτόγνωρο συναίσθημα. Μάικελ, πάρουμε Infernal, ρε. Άντε πάρ' τον. Πάρ' τον γιατί τον έχουμε πάρει εμείς γενικότερα και...
Πες σαν κύρα να το βουλώσω, μα την Παναγία, βασικά δεν κάνω μιούτ. Έχουμε χάσει. Νούνου ζούγκλα, το πιο εύκολο πικ, με έχει γάμισει. Λοιπόν, αυτοί πάνε να πάρουν το δράκο, πάμε και εμείς πήγαινε βάλε wood. Βασικά τον Ίσα πήραν. λέει ότι είμαι 3-0-2. Ναι, επειδή και αυτό χάσαμε, επειδή είσαι 3-0-2. Δεν μπορεί να παίξει. Λοιπόν, θα κλέψω το δράκο για όλο το army. Πάμε. Πάμε! Δώσε μπάλα. Ωραία, μαλάκα, μπορούσα να μπω. Μπράβο. Κατά τύχη το πήρε. Κατά τύχη. Έτσι λες. Έκλεψα δράκο από Νούνου με Q smite, ξέρεις σημαίνει αυτό. Ότι πρέπει να μου γλύψει τουλάχιστον τα αρχίδια. Για μένα μην μιλάς. Τα σέβεσαι, τουλάχιστον. Μην σου βάλω κολοτρυπίδα εδώ, ξέρω κι άλλο. Τι λέω. Δεν γάμεις καμία, αλλά μόση νούμπλε, επειδή της έχεις δει από κοντά και πιστεύω την κρίση σου λέει. Δεν έχω δει την νούμπλε από κοντά, όταν την δω θα σου πω. Αλλά έτσι πως τη φαντάζομαι. Θέλω να δω έτσι τα πόδια της ατροφικά, τον κόλλο λίγο πως. Πώς συγγνώμη πάει. που δεν είμαι χοντρή σαν και σένα ρε Μιχάλη, συγγνώμη. Ζήτα συγγνώμη γιατί. Ζήτα συγγνώμη από τον εαυτό σου που χάνεις την Καλά, ευκαιρία φάει σου το μαζί φαΐ μου. σου και μιλάς. Χάνεις την ευκαιρία σου μαζί μου επειδή δεν τρως το φαΐ σου εσύ. Από πίσω, πάμε. Ξύλο, ξύλο. Ωραία, όλη τη σκουπίδικη. Άχρηστη. Έλα ρε μαλάκα με τον πόλεμο. Άμα την στα Και ο πόλεμο δεν ξέρει στα νάρια άσχετη. Μπες, πιάσω να. Πάμε, ξύλο εδώ. Βαράτε. Μπράβο ρε. Δεν το φτάνω! Μαλάκα. Το παίρνει που το. Για το πήρε. Κόκκιμα δεν έχει φλάσου. Είναι σαν να παλεύουν έτσι τώρα τα λιοντάρια να το τρώει είναι η φίτσα να πούμε. Η ένα. Δεν τράπηκε καθόλου. Μην πεθάνει γιατί είσαι για τον μπούτσο εσύ. Μην πείτε. Ούλτι. Ρε. Δεν είχε. Ξύλο ρε. Πούσα, κάνε. Πού είστε. Πουσάρουμε το wave ρε, αλλά. Λοιπόν, τους έχω κράτησει παγιδευμένους κάπα. Η Λούλου έφυγε. Αν έφυγε η Λούλου χάσαμε. Έχω ulti, άντε! Δεν έχει φλάσου κόκκιμα, δεν έχει φλάσου. Γιατί μου βάλες ούλτι αφού δεν έστε. Δεν έστεκε. Δεν έστεκε εκεί. Πάρε tower, first tower, πάρε tower. Ποιο first tower, έχουμε χάσει 30 στον τόπο. Έχουμε χάσει το. Νόμιζα. Δεν πειράζει, πήραμε tower και δράκο. Το έχουμε γυρίσει στο game. Ρε λάκα, είμαι full fake. Μπείτε εδώ, ξύλο! Ξύλο! Δεν έχω μάνα, Μιχάλη. Ξύλο ρε, βάλε. Πάνω μου βάλει τα πάντα ρε. Δεν έχω μάνα. Βάρα τους! Ρε. Βάρα. Μαλά, κακός παίκτης. Είχες φυλάσει έχω στη Λούλου. Με τα δύο όταν τα κάμα δεν βάλεις τα μίνιον! Βάρες τα μίνιον ρε βλάκα για τη Λούλου. Μη λες μαλάκες τώρα. Μαλάκα το έχω παίξει τέλεια θα μάθω. Τέλεια. Λοιπόν, μπαίνω, εντάξει. εντάξει, μπαίνω, εντάξει. Εντάξει. Όχο, Μαλάκα. Δεν έχει πετύχει έψον. Και πέθανε τώρα. Δώσεις μπάλα λίγο. Δεν θα πεθάνω! Δεν έχω μάνα ρε φίλε, δεν μπορώ. Η ωραία να την παράτησε έπρεπε να έχεις βάλει τη μαλακή το slow εκεί πιο νωρίς. Και να σου δώσει μπάλα μετά σπίτι. Μόλις σου έκανα sub, Alex Type δεν υπάρχει. Subscribe νομίζω. Εντάξει και τι μου το λες. Γάμισου. Θα φτάσουμε 30k sub. Να πουλήσουμε λίγο τρίλα στα Καλά ρε YouTubers. Θοδωράκος, τι κάνεις. Λοιπόν, μήπως θέλει τέτοιο. Μήπως θέλει μια συνεργασία φίλου του YouTuber Μαριλένα να κάνουμε έτσι ένα collaborate. Γιατί έχει πολύ Στείλτε άλλο ένα. collaboration. Θα τη στείλω τι έχει εγκόμενο και δεν απάντησε, τι έπαθε. Ήταν άρρωστη. Ναι, προφανώς έχει εγκόμενο. Προφανώς τέτοια κομμάτια δεν πρέπει να τα παίρνουν. Να υπάρχουν ανοιχτά στην αγορά για άτομα σαν εμένα. Λοιπόν, τσόγκα 100 level. Raid boss, το τέρας του Λόχνες. Έλα, δεν μας νοιάζει τίποτα. Τι κάνει αυτό στο λάρι. Του κλάρω τα αρχίδια! Μπράβο. Μαλάκα,
Έτσι και δεν το κερδίσουμε αυτό το game. Μπαμπάστο! Ναι, θα κερδίσουμε μαλάκα. Γεια σας ρε Diamondine. Diamondine. Για πες μου, πώς πάνε τα πράγματα. Καλά, Αύριο δουλεύεις. Δουλειά. Δουλεύεις Ναι. αύριο. Πω πω, 6:30 το πρωί. 6 το πρωί. Πω, Και πω. στριμάρεις μωρή. Ναι. Είναι εθισμένη. Έτσι κάνει την ψυχανάλυση της. Είναι τρελή. Είναι τρελή. Κι άσε και ένα έψιλο όμως. Αυτό το build το ξαναβγάλει στο ορκίζομαι, είναι το πιο γελίο, ηλίθιο, καθυστερημένο σκουπιδό build μπορεί να βγάλει άνθρωπος. Γιατί βγάζεις mobility bots στις χειρότερες, βγάζεις τη Warrior και δεν έχεις το item του support, έτσι τελευταίο το βγάζει και μου φά. Δεν έχεις τίποτα, να βγάζεις πρώτο belt και παίζεις με Thunderlord, τους γάμουσες. Ulti, Οριάννα, ulti! Γιατί μπήκες μου. Δεν ξέρω γιατί μπήκα. Lee Syndrome με Οριάννα. Με Λέωνα. Έπιασε ένα έψιλον και μπήκε. Πάμε, ξύλο εδώ, την πιάνει τη Λουλου. Όχι, Με όχι. είδε. Μπακ. Τι τρώω ρε μαλάκι, μετά λες ότι χοντρένεις. Σακύρα. Κλαίγες σαν γκόμενα ότι χοντρένεις και τώρα τρως σαν ζώο. Μάλακα λες τι του κόλλαμε ένα έψιλο λακιού. Ζέντρον, πολύ κυνηγάς ρε φίλε. Κυνηγάς άπειρα πολύ και δεν τι γίνεται με. Τριπλή ulti! Ο μπαμπάστους! Ο μπαμπάστο! Πήρα εγώ! Τσάου πάρε γαμό μανέ! Εσύ σκατιάρης, έχεις χείλ και δεν μου το κάνεις γαμ το Χριστός. Βάρα, συνέχεια. Με κάνεις του να μπει φοργήμεν. Πού να! Κακό έψιλον. Βάρα, ψόφα. Εντάξει, καλό ήταν. Αχ! Βλάκα, όλα κάνει για σένα. Άμα δεν πέθανε, καλό ήταν. Πάμε λίγο, Ριάννα, έλα. Πάμε λίγο. Μπαίνεις με τους οματίες και ελάς και πέρα και δεν λέγεις τίποτα που παίζα γαμό. Ψάχνω το δεις και τώρα γκάρισα μου λες παίξεις που παίζουν σχετικά καλύτερα. Μπέλι, βουλώνες και γάμο το σώσεις. Βουλώνες. Πες του! Μη φωνάρες κάποια αργά μου τη φωνή σου. Δεν ξέρω. Κι άντρε μάλακα στέλνημενα. Κουβαλάω ζωή επειδή παίζει το Λούσα το μεν του. Ο άσχετος και είναι νουμπάς στον bot. Που άκουσανε κόκκιμο λούλ και το πήρανε και χάνουν από την νούμπλε την άσχετη. Φύγε, Λέωνα. Δεν θα βαρέξει. Τι να μ' αρέσει ρε μάλακα, αφού είναι αχίτη μου. Α, Θα βαρέξει που θα... Μπράβο. Όχ, όχ, όχ. Τζάβα το flash. Έχει ούλτι. Ω μάλακα. Γεια σου Deathmark. Μην πεις, μην πεις. Δεύτερα και τον Bad Hats προάλλες στο Ινς Παπανόρ μου. Έγινε το λέω με τον βλάκα το Ζέντρο είχαν πάει. Ψόφα! Μπουμ! Όχι, έχασε την ούλτι. Έλα, για μπες. Μαλάκα, Πού είσαι? σέβηρα. Στο Ποιο σερβι? Εγώ τη έχω σερβιρ, αλλά είσαι άσχετο και δεν κάνεις damage. Έλα, πάω μπότε να τον πάρω. Μαλάκα. Ποιο μπότε, αλλά μην τρεβλάκα! Το πουσάρουμε, το λίγουμε. Με να πας μπότε λίγο στο game, ηλίθεια. Και το φαγιά. Λοιπόν. Άμα έρθει κανείς, του μπαίνουμε. Αφού Όχι, πάτε. στον Μπες του. Μην πεις, μην πεις. Ρε πρέπει να μπω τώρα εδώ ρε μαλάκα! Άστε μαλάκα! Βάρα! Τι είσαι κακός παίκτης. Μαλάκα, εσύ είσαι Νούνο, κακός από παίκτης. πίσω, Έλα, θα μπούμε. Μπες. Μπες, ωραίος. Έλα, λογικά. Ρε ομάδα. Μαλάκα, ομάδα. γιατί πήγατε άτομα κάτω. 3 πήγανε ρε βασικά, αλλά. Λοιπόν, Γιατί είναι γκόμεν. Φεμινισμός ενωμένος δυνατός. νόμπλετα. Μπείτε, μπες του, μπες του! Όχι, μην πεις. Μπες. Ούλτι! Δεν εγώ! Χριστέ μου, μαλάκα. Γιατί μπαίνεις πού την έκανες την ούλτι? Πάνω μου! Έρχεται η Σακύρα εδώ πέρα να δούμε. Και εγώ θα κάνω την ανάγκη Μαλάκα, μου δεν πάνω πρέπει να σου. σε ξανακούσω. Ρε, να το... απλά κάνε 0 damage στο τσόκα, εγώ νόμιζα θα κόψουμε λίγο damage. Σακύρα, Αλλά- τώρα παίζει δηλαδή. Μικρά ρε μου, δηλαδή άμα δεις από κοντά δεν θα ξαναμιλήσεις ποτέ βλάκα. Γελάω. Άντε ρε, βλάκα. Έλα βρε μαλάκα, πάρθενε. Τη γάμη στην άλλη. Ποια από όλες. Αυτή που μου λέγεις θες ορτά σπίτι σου ρε βλάκα. Ναι ρε, βλάκα, ναι. Εννοείται λέει. Πώς ένιωσες? Ξενέρος μετά. Γιατί να Πάμε, ξανά. πάμε!
Γιατί Πάμε ρε μαλάκα. Εγώ είναι. θα πω. Ω, μπες! Ξύλο! Κάτσε να φτάσω. Όχι εσύ ρε. Τι κάνει ο μπάσταρδος! Σόφα! Πάμε ξύλο. Τρελό ξυλίκι, πάμε. Μαλάκα τι σπίτι έχουν. Πάμε μπάρον. Μπάρον τώρα. Πάμε, Όλοι. πάμε, έλα. Το comeback το τρελό. Εσύ είσαι τιμοθάνατος. Άκουμε, εδώ άκουμε. Πάμε μπάρον, Άκουμε. εννοούμε και... Πεθαίνουμε. Έλα, όρθουνε ρε. Νου, εδώ μου δεν μπορούσα να πάρει το δράκο να πάρει τον μπάρον τώρα. Είμαι διάολο. Μάκα ρε Λέωνα. Τάνκα λίγο λέω. Μην πατάς να βάρα στον μπάρον. Να πατήσεις στο έδαφος σου πάτα. Στο έδαφος πάτα. Πατάω, σταμάτα. Αχ, σε γλυκούλα καλέ. Χώστα, σπίτι σου, μπαμ. Γέμισε ο μπάρον το σώμα σας. Γιατί δεν του κάνεις ούλτι. Ρε Οριάννα, γιατί του κάνεις ούλτι. Σταν Λεώνα σκουπίδι ούλτι γάμο το Χριστό σας. Γιατί. Κοίταξε μακριά ρε ζω! Ναι, άρα πιο εύκολο. Άμα ήταν μέσα και στάνε το και μπορεί να κάνει smite. Τον βγάζω για να φύγει μακριά και να τον κάνετε smite εκεί. Ρε, ήταν 900 like και έκανα smite και Q και δεν πέθανε. Εδώ χάθηκε το game τώρα. Χάθηκε γιατί είστε μπονόμπο, 3 stand, 2 ulti. Δεν φταίω εγώ έκανα τη δουλειά μου. Το smite έξω γέμισε ο μπάνο, πολύ live. Φύγετε από εκεί, ωραία να έρχομαι από πίσω. Που Σακύρα πέθανε. Κυνήγα τον, να τον παίξουμε. Μαλάκα. Έλα. Δεν ξέρω γιατί τα κάνω. Ωραία να κάτσε. Ρε, τι κάνει αυτό, δε! Ξύλο. Τι κάνει εδώ να πιάσε λίγο. Ωραία, κυνήγα. Δεν φτάνει το βρέσιλο. Λοιπόν, μην ξαφωνάξεις έτσι. Ποτέ. Ούτε όταν... Ποτέ. Ούτε δαν... Ποτέ. δαν... Δώσε μου μπάλα και μη γελάς, γιατί σε μένα δίνεις την μπάλα πάντα. Περίμενε. Όχι στο βλάκα. Χακάρις. Μόνο σε μένα. Κόκκμα ρε μπότ, έλα παίρνουμε 2 τάουρα. Μπες του! Έλα βρε σπίτι σου. Ο μπαμπάς του είναι εδώ. Tower. Το είδες το heal Μιχάλακη. Μεγάλα. Το heal... Για ξεφόρτωσε λίγο. Πού πας? Κάτσε εδώ. Συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε μέχρι να τελειώσουμε. Αυτό που αρχίσαμε. Βάλε μας πήρα ρε Οριάννα, γιατί τρέχεις πίσω, γιατί κάθεσαι πίσω. Μην το κάνεις αυτό ποτέ. Φύγετε. Γιατί δεν πήρες το tower με το σπίτι σου. Ένας βλάκας είναι. 2 χιτάκια έσπαγε το tower. Έχουμε φύγετε ρε μαλάκα. Δεν θα τον έχω στο tower, 2 hit. Δεν είχα smite στον μπάρο, φώτιζε, όχι είχα. Πρέπει να είχα smite. Μαλάκα. Δεν είχα smite. Έχεις να φύγεις έψιλον. Εσύ γιατί με άφησες έτσι να πεθάνω. Δεν μπορώ να καταλάβω. Εντάξει, άμα δεν πεθάνουμε εδώ είναι worth. Λοιπόν, Δες να την άλλη που πήγε να κάνει τέτοιο, που πήγε να... Μαλάκα λέω να γάμω το κερατό μου. μην το πες κλείος γάμιας. Μην το πες. Ωραία, μαλάκα. Τι φλασάρισμο! Γιατί φλάσαρες εδώ. Είδες, χαζογκόμενα. Σε κράζα πλέον, χαζί λίγο και τέτοια. Γιατί να φλασάρεις, οκ, έκανες μαλακία, αυτά γίνονται, αλλά γιατί να κάνεις κι άλλη μαλακία. Μπορεί να πάρει το red. Εντάξει, ας πούμε ότι ήταν μια άτυχη στιγμή. Ναι, να ήταν αυτή τη στιγμή, εδώ έχεις κάνει σε compilation 10 ώρες. Το ίδιο πράγμα, άρχιες στιγμές. Οπα, τι γίνεται εδώ. Η πουτσα γίνεται εδώ, μέχρι το λαρίγκι. Χιλ μπάλα! Μπάλα συνέχεια! Γιατί βγάζεις τα σπελ, βάλε μου μπάλα! Του λέω δεν έχω σημαίνει. Ναι, έκανες λάθος. Η τέτοια ξέρει. Τι λάθος έκανε νουμπλέτης που παίζει ωραία να μην. Δεν έκανε ένα λάθος η Μος. Πες την Δεν αλήθεια. είδα καν. Το λάθος που μπήκα εκεί μαζί σου. Μαζί σου, wow. Χωθείτε εκεί. Εσύ έχεις λασγούς. Καλά, ζέτρον γάμο, το έχω και την Παναγία σου. Πλάκα. Μπαγλαμάλος έχει 100 live και δεν έχει βγάλει λασγούς και τι πάει να βγάλεις. Και έχεις βγάλει αυτό το build του Forgive γάμο το σπίτι στο μπουρδέλο γάμο επειδή ο Forgive παίζει αυτό το build που έχει 300 φάρους στο 30, έχεις 130 στο 25. Βλάκα! Βάρα τον μια φάπα να δούμε τα μάτσα. Βάρα τον. Βάρα να γελάσουμε λίγο. Βάρα τον λίγο να γελάσουμε, έλα. Μονόκτος. Ψόφα τη λουλ, βάρα ρε καθυστερημένε. Καλά, είσαι για τον μπούτσο. Μαλάκα με έχει τυλτάρει με αυτό το build σου, αλήθεια, με έχει τυλτάρει αυτή τη στιγμή. Δεν τον κόβεις ποτέ. Βάρα ρε καθυστερημένε μπρονζά. Δεν μπορώ ρε βλάκα, πρέπει να κάνει το τέτοιο του πρώτα. Γιατί είσαι άσχετος.
Back, φύγε. 0 damage μαλάκα κάνεις, το λέω εγώ. Αυτό το build το βγάζει ο Forgiven υπό άλλες συνθήκες. Βλάκα. Άμα είδες ο Forgiven μετά το κράξιμο του ρίξα στο ESL, έβγαζε τέτοιο. Καλύτερα να πετάνε εγώ. Κοιτάξτε damage, γελίο εντικάρι. Γελίο εντικάρι, γελίο. Γελίο εντικάρι, γελίο. Ηλίθιο. Μπείτε. Όχι, δεν έχω. Βασικά. Έλα. Πώς έγινε αυτό! Από το σόι μου. Πάμε στο δράκο. Ελάτε. Ναι, πάμε. Ξύλο. Ωραία, ξεκινά το. Πώς έγινε αυτό ρε μαλάκα, πώς έγινε ρε μάγκες. Τι να μην φωνάζω, έχω τιλτάρει γιατί με νευριάζει όταν βλέπω αυτό το build. Άμα δεν βγάλει Last Whisper, έχω κάνει kick, το ορκίζομαι. Έχεις τελειώσει. Είσαι γελίος άμα δεν βγάλεις. Last Whisper αυτό που έχω κι εγώ. Έχει 6-7 κάπα life ο Τσόγκα. Το καταλαβαίνει και πόσο armor. Σακύρα, γιατί ρε φίλε. Ρε φίλε, γιατί. Ρε μαλάκα, οκ. Ρε μαλάκα. Για πες. Τι να πω, γάμισα. Τη γνώμη σου, μπορεί να την πεις τη γνώμη σου. Ή τρέμεις. Κάτι σου τι φωνάζει ο βλάκα με το ίδιο build. Αυτό, τι φωνάζει με το ίδιο build, μαλάκα άσχετα. Αλήθεια, αυτό το build που της βγάλει είναι. Φωνάζω ρε βλάκες γιατί έχω 17-1 και δεν μπορώ 17-1 και δεν μπορεί να κόψει το μισό life του Τσόγκα σε μια ώρα. Μαλάκα. Και έχει και νούνου κιόλας, και αυτός έχει HP. Και τέτοιο frozen heart. Full armor. Βλάκα. Εγώ ξέρω πόσο γρήγορα βγάζω gold σε αυτό το game. Με τη μία, δηλαδή άμα πεις Last Whisper, Ναι. σε 3 λεπτά το έχω βγάλει. Σε 3 λεπτά έχουμε χάσει 2 fight όμως καθυστερημένε. Βλάκα. Α, δεν θα έχουμε χάσει. Εκεί που είστε είναι Νούνο και Λούλου, Εντάξει, δεν έχουμε support 0 word σε όλο το map. Έχει βάλει ένα στη μέση του map. Εσύ μου λες να με βγάζω τη γορδιέρα. Τώρα που την έβγαλε, εσύ βάλει ο κόντ σου, βάλει words. Διάλεξε. Εγώ σου λέω να μην βγάλω word, γιατί τουλάχιστον να έχει πιο πολύ damage. Εσύ ούτε damage έχει, ούτε εγώ του βάζει. Οπότε μην μιλάς. Σκουπίδι. Γαμίσου! Το όλουσα. Βάλε ούλτι, Οριάννα. Κάπα. Ούλτι, Οριάννα. Τα έχω παίξει όλα, ρε. Για να δούμε. Zedrokin, 0 damage, μπαίνει με blade. Δείτε εδώ. Παπ νεκρός. Είστε για τον Μπούτσο, ρε φίλε. Είμαστε για τον Μπούτσο γιατί η Λούλου δεν πέθανε με τη μία. Ignite απ' τα λίγα. Σακύρα που πάει. Σακύρα. Τρελή. Τρελή. Ρε γάμο το speed σου, δεν έβγαλε ένα Whisper, έβγαλε Infinity. Αυτό το build σου είπα, αφορκίνε το βγάζει με 100 φάρους στο 30. Κοιτάξτε damage του κόβει. Κοιτάξτε, δεν του κόβει. Το βλέπεις ότι του κόβεις damage ή νομίζω ότι δεν κόβει. Τι δεν του κόβω, full damage, τι δεν τον έκοψα. Εσύ το tower. Εγώ. Είσαι πολύ ψεύτημα, αλλά κατηγορία ρίου. Δεν μπορεί να πεις την αλήθεια. Σκουπίδι. Πάμε στο πήγαινε και στο μπαλ. Έρχομαι κι εγώ. Πάμε, Λεώνα! Δείτε εδώ, για να. Κόψει τον, έλα. Infinity Edge, πάμε. Έχει 100 item και δεν μπορεί να τον κόψει, μάλλον. Άμα έχει Last Whisper, έχει πεθάνει 3 φορές τώρα. Νεκρός. Βάρα! Συνέχεια! Άμα πετύχει τέτοιο, ρε φίλε. Εντάξει, είναι για τον Μπούτσο, πάμε. Δώσε μπάλα, πάμε κυνηγάμε. Το λύγουμε τώρα. Το λύγουμε σε ένα push για αμότα. Insect μου γάμο. Δώσε μου μπάλα. Την έχεις, μωρέ. Η μάνα της. Πάμε, το λύγουμε, μη κάνεις back. Τώρα όμως. Τι θα πάρεις. Last Whisper που λες. Τώρα έλα να γίνει το play. Μπες! Ωραίο! Αυτό ήταν το game όλο! Όλο το game ήταν. Σου είπα εγώ. Το timing είναι τρελό. Έπρεπε να Μα μπούμε. δεν κάνεις την κάμα, παίχτηκε εδώ. Βρε μαλάς δεν έκανες τίποτα. Οι γκόμες τα έκαναν πουλών. Πάμε, θα μπούμε ξύλο. Λέω, μπες! Ωραίο! Πού είσαι γάμο το σπίτι σου, Ζέντο, πού πήγες από εκεί. Πέθανες. Βάλετε τον κόσμο γάμο! Εσύ έπρεπε. Σκάσε γάμο το σπίτι σου, δεν φτάνει ποτέ τον κόκκινο. Εσύ έπρεπε να βάρας εδώ και όταν έρχονταν ο κόκκινο να μπαίναμε όλοι μαζί. Πήγες εδώ σε άρχισες γρήγορες, ενώ έπρεπε να βάραγε εμάς και να μπαίνεις εσύ χωρίς να σε βαράει ο κόκκινο γάμο το σπίτι σου γάμο. Γιατί πήγες από δεξιά έτσι μόνος. Γάμο σπίτι. Δεν σε είχε πάρει κανένα άγκρο το τάρο γάμο το σπίτι σου γάμο. Μη είχε πάρει άγκρο ήμουν. Άμα σε πήρε εσύ και τον Μπούτσο χειρότερα από το να μην σε πήρε. Γιατί να μπει πρώτα η Λεώνα γάμο το σπίτι σου. Πώς γίνεται να πήρε ένα άγκρο και να μην πήρε εμένα. Επειδή μπήκε πρώτος γιατί είναι άσχετος, βλάκας. Θέλω να χτύπησε το τάου. Για τον Μπούτσο το παιδί, δεν ξέρει να παίζει. Απλά έπρεπε να πάμε όλοι στο Τσόγκα, όλοι. Εσύ είχες τον damage όλο.
καθυστερημένα. Χάσαμε τώρα. Γιατί δεν είναι Last Whisper, ενώ ο άλλος έχει 100.000 armor, μαλάκα. Και έχεις βγάλει αυτό build και σε 100 κόκκινο με το 0 damage build, ένα blade έχει μόνο. Μπρονζά. Στον Τζόγκα θα πρέπει να μπούμε. Στον κόκκινο, άμα μπαίναμε δεν το φτάνουμε ποτέ και απλά τρέχαμε τζάμπα και τρώγαμε τάρσοτ. Τι λέω, Βούλος το βρε καθυστερημένε. Μπαγλαμά, δεν είχε τίποτα η Οριάννα. Άμα είχε Λεώνα Οριάννα ούλτη, μπαίναμε. Αλλιώς δεν μπορούσαμε να το πιάσουμε. Είχε φλάσσα, μπορούσε να ξεφύγει. Σκάσε, βλάκα, άσχετε. Άσχετε. Μην μιλάς για LOL. Βγάλε, πάρ' το red buff και πάμε στον bot όλοι. Όλοι στον bot να πιάσουμε τη Λούλου. Πηγαίνετε bot και πουσάρ το mid. Πιάστε την. Μαλάκα και 0 damage. Έλα, έλα. Έλα εδώ, 0 damage, βλάκα, ξύπνα. Γυαλούσαμε τόσο fed στο 30. Μαλάκα δεν τέρας έχει γίνει αυτός. Έλα, έλα, έλα. Ποιο είναι, μη βάλα τον! Γάμισε τον! Γάμισε του τη μάνα. Ξύλο! Ξύλο τα πουστόκια! Ούλτι, Οριάννα! Ούλτι, Οριάννα! Έλα βρε, ξύπνα βρε! Γιατί είσαι bot! Τι κάνετε ρε μάλλον. Οριάννα, γιατί πήγες Πήρα bot? τη Λουλού. Και πάλι δεν άξιζε. Έπρεπε όσο η Λούλου κάνει σπίτι να τους χώσουμε. Ό,τι να είναι. Είπα να πάμε bot, αλλά εφόσον δεν πήγε κανένα να πιάσουμε τη Λούλου, έπρεπε να αφήναμε τον game. Τέλος πάντων, τουλάχιστον πήρε skill. Αλλά άμα ήσουν όλοι μαζί αυτοί, άμα πάνε split τους, εμείς κάνουμε το engage. Γι' αυτό και πριν τους χώσαμε. Γιατί ήταν 3 άτομα και ήμασταν 5 και έχουμε τρελό combo. Μόνο έτσι είχαμε. Εσύ γιατί δεν πάει να πάρεις το item και να χωθείς μετά μέσα στο tower στους δύο πύργους? Έχεις άλλα λεφτά για να πάρεις το Last Whisper όλο. Το κόκκινο. Α, και κάτσε εκεί και βαράς με τη μαλακία. Μέχρι να πάω θα έχει έρθει ρε βλάκα. Τι δράκος είναι αυτός για τον Μπούτσο, ωραία. Είδα στον πόντι, ωραία, δεν πειράζει. Πήραμε λίγο το fight. Synergy OP, ναι. Το λίγαμε το εκεί βασικά. Το λίγαμε επειδή είσαι άσχετος γιατί δεν έχει Last Whisper, πλάκα. Ωραία, έρχομαι και θα χωθούμε, πάμε. Λεώνα, μπες. Κι εγώ. Μπες, μπείτε. Μαλάκα βλέψη του κόψα. Ναι, με το Last Whisper τώρα, βλάκα, πριν του κόβες. Έκανε flash, πουτάνα. Μαλάκα. Πρόσεχε, μην είσαι τόσο δίπλα όλοι. Μην είσαι τόσο δίπλα όλοι. Πάμε, ξύλο να παίξουμε εδώ. Ρε, ο Βλάντιμιρ γιατί δεν έχει τώρα. Κάνουμε μαλακία τώρα αυτή τη στιγμή, αλλά πιάσω να. Flash ulti, flash ulti! Τρώνε μύτος, δεν τρώνε Flash. Κάπα. Γιατί κάνεις ulti για το θρες για το χρηστό μου? Μπες εκεί και ulti. Μπες σε ulti. Δώσε, ulti, Οριάννα. Δεν γίνεται. Μπακ, φύγει. Ρε, Οριάννα, ρε, Λεώνα, γιατί να μπεις με ulti στο θρες ενώ δεν κυνηγάμε? Γιατί το κάνεις αυτό? Έπρεπε να μπεις με ulti στο κόκκιμο και να τον πιάσεις και να κάνεις ulti Οριάννα και να τον κόψεις με τη μία. Γιατί για το θρες? Τέλος πάντων, χάσαμε τώρα. Έχεις δίκιο. Έχω δίκαιο. Γιατί να τα κάνεις? Άρα το build σου είναι γελίο γενικά. Είναι αστείο. Βάρα τον, μάλακα. Γιατί τρέχεις πίσω? Βάρα λίγο, παίξε πριν το λήξουν εντελώς ρε καθυστερημένα. Δεν το παίξω ρε. Παίξε, βάρα και ψόφα, άντε γάμισου ψόφα. Έτσι, τελείως, Τι τέλος. να κάνουμε, με αυτό λούσατε ρε φίλε στον Μπάρον. Τι να Ποιον πάνω λούσαμε βρε μαλάκα, δεν έκανες damage. Για 33 λεπτά δεν κάνεις damage, όταν έβαλες ο Last Whisper δεν κόψεις damage. Όταν μπαίνει μες στη μούρη μας, κάσε ρε βλάκα. Μπαίνει ο Τσόκα 3-5k gold, 5k HP και δεν μπορεί να τον κόψει και φταίει με... επειδή δεν έχει Last Whisper, βλάκα. Άρε, άντρα τελική επίθεση.